υποψήφοι για υποστήριξη θα έλεγα μαζί δεν τετά. Λαμπραβάκι περί ακόμη, χρειάζεται. Κάποιοι υποψήφοι θα έλεγα μαζί για υποστήριξη της φίλης της. Άλλοι πάλι θα έλεγα τους γονείς τους. Αλλά κάποιοι θα έλεγα μαζί τους κάτι που τους βοηθούσε περισσότερο απ' όλα. Φέρανε τις κιθάρες τους. Άλλη μία. Όπως ακριβώς το κάνατε, άλλη μία. Τελευταία φορά που τελικά μου κάνετε την ουσία, ευχαριστούμε. Έχουμε και τα σραφεία μας, έχουμε 5 ευρώ, κάτι ζητιά, μπήκαμε μέσα. Μην γάιπας. Κάποιοι υποψήφοι φέρνουν μαζί τους για υποστήριξη της φίλης τους. Άλλοι πάλι φέρνουν τους γονείς τους. Οι περισσότεροι όμως φέρνουν τις χάρες τους για βοήθεια.